Αναγεννήθηκα από το Ιωβασίλεμα. Γύρισα 12 κρύα μερόνυχτα για να με δω και να ακούγομαι σήμερα. Γύρισα 12 χρόνια σε αυτό το χειμώνα να βγω απ' την έρημο. Κι ειλικρινά αν ρωτάς δεν μετάνιωσα τίποτα, αυτό το ταξίδι ήταν τέλειο. Πρέπει να πω κανένα δυο σ' αγαπώ ώρες απλά το ξεχνώ. Αλλά ξέρω ούτε εσύ ούτε εγώ δεν θα ζούμε για πάντα σε αυτό το μπουρδέλο. Γι' αυτό ευχαριστώ για τις μέρες που μου έδωσε στήριγμα να προχωρώ. Ψάχνω το δύσκολο μια ζωή, αλλά η αλήθεια υπάρχει στο απλό. Έλα, δεν ξεχνάω ό,τι γράφω. Φάλκο, το γεράκι δεν με ξέχασε. Από τις άγονες μέρες του Βάλς περιμένω να χορέψουμε. Από τσιγαρά και στάχτη, από την αρχή ξανά. Έπεσα 100 φορές